Βρίσκομαι έξω από κομμωτήριο. Ετοιμάζομαι να μπω μέσα, δήθεν ότι είμαι αστυνομικός. Γιατί θα αναθέσω στους ιδιοκτήτες του κομμωτηρίου μια ιδιαίτερα σημαντική αποστολή. Καλησπέρα, Γιάννη. Καλά. Να σας πω, λοιπόν, εγώ είμαι εδώ στο τμήμα ασφαλείας της Καλαμαριάς, αστυνομικός, ασφαλίτης. Απέδρασε ένας κρατούμενος, κάνανε μεταγωγή, έναν κρατούμενο. Δυστυχώς κατάφερε να αφοπλίσει τους αστυνομικούς με τους οποίους τον μεταφέρανε και έχει αποδράσει, είναι κάπου εδώ στην περιοχή, πεζός. Κρύβεται κάπου εδώ στην περιοχή. Μας είπε ο διοικητής ότι ο καθένας να χρησιμοποιήσει ό,τι μέσον μπορεί για να εντοπίσουμε που κρύβεται ο κακοποιός. Δηλαδή, πρέπει οπωσδήποτε να τον βρούμε. Και εδώ ακριβώς χρειάζομαι τη βοήθειά σας. Ναι, σκέφτηκα ότι ένας τρόπος για να τον εντοπίσω το πιο εύκολο είναι να χτενίσω την περιοχή. Ωραία, τι θέλετε να κάνουμε, πείτε μου. Ό,τι θέλετε να βοηθήσω, βέβαια. Να χτενίσουμε την περιοχή, αυτό, μαζί. Πώς θα το κάνουμε αυτό, να βγούμε έξω στο δρόμο να περπατάμε. Εσείς κομμωτήριο δεν έχετε, δεν ξέρετε από χτενίσματα. Δεν σοβαρολογείτε. Μεταφορικά μιλάτε. Ξέρω ότι η καλύτερη μέθοδος για να βρεθεί κάποιος είναι να χτενίσουμε την περιοχή. Θα πιάσουμε μαζί, έχω μιλήσει και σε κάποια άλλα κομμωτήρια, δεν έχω πάρει ακόμα απάντηση. Μάλιστα. Να βγούμε όλοι μαζί και να τη χτενίσουμε την περιοχή. Με τι? Με ό,τι μέσο μπορούμε. Δεν ξέρω, εσείς με τι χτενίζετε συνήθως. Συνήθως με βούρτσα και με πιστολάκι. Με πιστολάκι. Αλλά χτενίζουμε. Επειδή και αυτός μπορεί να είναι οπλισμένος, το πιστολάκι μπορεί να μας κάνει. Εντάξει. Γιατί γελάτε, το μιλάω σοβαρά τώρα δηλαδή. Είναι σοβαρό το ζήτημα. Θα πρέπει να βγούμε και να χτενίσουμε την περιοχή. Θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά και θα πιάνουμε ένα τα κτίρια και θα τα χτενίσουμε. Νομίζω, εντάξει, δεν μιλάμε κυριολεκτικά να χτενίσουμε δηλαδή με βούρτσα και πιστολάκι τους δρόμους. Γιατί όχι? Δεν γίνεται. Γιατί μπορεί έτσι να πέσουμε πάνω στον κακοποιό. Εγώ έχω την εμπειρία να σας πω πού μπορείτε να χτενίσετε, ποιες περιοχές μπορείτε να χτενίσετε. Θα κατευθύνετε την. Ναι, το χτένισμα εγώ θα σας λέω. Πηγαίνετε τώρα να χτενίσετε αυτή την περιοχή. Οπότε θα είμαι εκτελεστικό όργανο. Εσείς το χτενιστικό όργανο, μου αρέσει αυτό που λέτε. Λοιπόν, τέλος πάντων, σας βλέπω ότι το παίρνετε λίγο στα αστεία και στεναχωριέμαι λιγάκι. Εντάξει, εγώ θα πω στο διοικητή μου ότι δεν μπορούσατε να συνεργαστείτε, δεν θέλετε να μας βοηθήσετε. Τι να σας πω, απογοητευμένος νιώθω από αυτό. Θα πω, μπορώ να τον πάρω ένα τηλέφωνο τώρα το διοικητή μου από εδώ. Να σας πω και το όνομά του, μήπως τον γνωρίζετε. Γρηγόρης Αρναούτογλου λέγεται. Είμαι από τον όμορφο κόσμο και από το πρωινό και σου κάνω βάρσα τόση ώρα να και κανονική κάμερα. That's all, folks. Μπράβο, ωραία.